Οι μαθητές, οι καθηγητές και οι γονείς του πρώτου γυμνασίου Οριστιάδας παρουσιάζουν Eurovision 2014 το Σάββατο 15 Φεβρουαρίου στις 8:30 το βράδυ στο κέντρο διασκέδασης Αλεξάνδερ. Μια φαντασμαγορική βραδιά, έκπληξη βασισμένη στο μεράκι και το χιούμορ των παιδιών. Eurovision 2014 με καλεσμένους τα μεγαλύτερα ονόματα του διαγωνισμού τραγουδιού της Eurovision από το 1974 έως και σήμερα. Alulu, 7712. Eurovision 2014 το Σάββατο 15 Φεβρουαρίου στις 8:30 το βράδυ στο κέντρο διασκέδασης Αλεξάνδερ.